Βάψε το κοζό, το παλάκι. Δεν γέλεσαι, να. Σταμάτα μωρή Τζασλή, να βάψεις πρόβα κάνουμε. Ηλία μου, αυτό ήθελα να σου πω. Βάψτε με, κάντε με ό,τι θέλετε, αλλά εγώ από εδώ δεν φεύγω. Δεν πηδάω κάτω, φοβάμαι. Καλέ, μη φοβάσαι στην πραγματικότητα. Όταν θα πηδήξει χιλιάδες θαυμάστρες, θα σε πιάσει στον αέρα. Αυτό φοβάμαι περισσότερο από οτιδήποτε άλλο τις θαυμάστρες. Δεν μπορώ να το κάνω, άσε με βρε. Καλά, δεν την πιστεύεις σε εμένα τον Ηλία, έλα, θα σε κρατάω. Έλα, βρε, αγάπη μου, έλα, βρε. Κάτσε και το δέντρο, σήκωσε τα πόδια σου. Όχι εσύ ο Ιγασιά, ο Σάκης. Τι επιμένετε, δεν το ξανακάνω. Ο καλλιτέχνης είσαι, Σάκη, πρέπει να κάνουμε πρόβα, αγάπη μου. Άσε με βρε, Ηλία, δεν είδες πως καρφώθηκα στο δέντρο. Δεν θα πάρεις τίποτα στην πλατεία του τέλους, δεν έχει δέντρα, μόνο φυτά θα σε κοιτάνε από κάτω. Μη φοβάσαι βρε Σακιάκο τον Ηλία, μη φοβάσαι. Έλα, για τον Ηλία να πηδήξεις, βρε. Έλα, βρε, ανέβα. Μια προβούλα, βρε. Καλλιτέχνης είσαι. Όχι, βρε, Σαξαφίνο, εγώ να σκοτωθείς, βρε, Σάκη. Καλέ, ξεχάσαμε να τον δέσουμε. Ηλία! Ηλία! Με τίποτα δεν το κάνω αυτό το πράγμα! Σιγά τον φλόρο, έπεσες και τι έπαθες, καλέ, χτύπησες, τίποτα δεν έπαθες. Θα το κάνεις κανονικά στην πλατεία Αριστοτέλους. Θα το κάνω!